Για το συγκεκριμένο θέμα όμως θα συνομιλήσουμε με τον πρόεδρο της Διοικούσας Επιτροπής των ΤΕΗ, τον κύριο Ναπολέοντα Νταμαραβέγγι, ο οποίος είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και τον βρίσκουμε στην πρωτεύουσα. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα από το UNN Channel. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, υπερψηφίστηκε το νομοσχέδιο σήμερα. Είχαμε την πορεία των παιδιών, των σπουδαστών με μικροεντάσεις. Ποια είναι η δική σας ενημέρωση? Αύριο, από ό,τι γνωρίζω, θα δείτε τον Υπουργό, γιατί δεν προσπαθήσατε σήμερα και δεν τα καταφέρατε. Είναι μια μέρα λίγο περίεργη, ήταν μια μέρα. Είναι αλήθεια ότι είναι μια μέρα δύσκολη για τον κύριο Υπουργό και είναι λογικό, διότι όλο το πρωί μέχρι αργά το μεσημέρι ήταν στη Βουλή για να περάσει αυτή η τροπολογία, η οποία είναι προϋπόθεση για να ψηφιστούν, μάλλον για να γίνουν δεκτά από το Συμβούλιο της Επικρατείας τα προεδρικά διατάγματα που υλοποιούν το σχέδιο Αθηνά, όπως ξέρετε. Αυτό σημαίνει ότι ό,τι έγινε αφού από τη στιγμή που ψηφίστηκε και η τροπολογία αυτή, φαντάζομαι δεν... νομίζω ότι υπάρχουν κάποια περιθώρια τεχνικών βελτιώσεων και πάνω σε αυτό εμείς θα προσπαθήσουμε αύριο να δούμε τον Υπουργό. Βέβαια, εγώ θα ήθελα μαζί μου να έχω και κάποιους πολιτικούς εκπροσώπους της Ακίνθου για αυτό το θέμα, διότι καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά τα ζητήματα είναι καθαρά πολιτικά. Η τεχνοκρατική τους πλευρά εξαντλείται, όπως καταλαβαίνετε, διότι εάν το Υπουργείο έχει μια άποψη, η Διοικούσα Επιτροπή είναι πάρα πολύ δύσκολο να την αλλάξει, διότι ο συσχετισμός των πολιτικών δυνάμεων δεν είναι υπέρ της. Το καταλαβαίνετε, φαντάζομαι. Ναι, ακριβώς. Το πρόβλημά μας εκεί με τη Ζάκυνθο είναι το εξής. Είναι ότι ενώ προβλέπεται από το σχέδιο Αθηνά να μείνουν και τα δύο τμήματα, το ένα θα συγχωνευτεί στο άλλο, δηλαδή στην ουσία το τμήμα συντήρησης πολιτισμικής κληρονομιάς συγχωνεύεται με το τμήμα προστασίας περιβάλλοντος. Με δύο κατευθύνσεις, όπως δεν εμφανίζεται πουθενά ως διακριτή κατεύθυνση. Έτσι ώστε τα παιδιά από εδώ και πέρα, δηλαδή αυτά που πρόκειται να μπουν στο τμήμα, που θα θελήσουν δηλαδή να μπουν στο τμήμα συντήρησης πολιτισμικής κληρονομιάς, δεν θα ξέρουν πραγματικά ότι υπάρχει αυτό το τμήμα. Ή τουλάχιστον υπάρχει αυτή η κατεύθυνση, διότι και στη Ζάκυνθο, και στη Λευκάδα, το τμήμα διοίκησης επιχειρήσεων έχει κατευθύνσεις και τα παιδιά ξέρουν πολύ καλά ότι θέλουν να σπουδάσουν, παραδείγματος χάρη, πληροφοριακά συστήματα στη διοίκηση, θα επιλέξουν αυτή την κατεύθυνση. Θέλουν να σπουδάσουν διοίκηση τουριστικών επιχειρήσεων, την άλλη κατεύθυνση. Θέλω να πω ότι οι κατευθύνσεις, εξάλλου και όλη η τροπολογία αυτή που ψηφίστηκε στη Βουλή σήμερα, ήταν ακριβώς για να επιτρέπεται να υπάρχουν κατευθύνσεις οι οποίες θα δίνουν και τον τόνο, αν θέλετε, και ακόμα και τα επαγγελματικά δικαιώματα στους πτυχιούχους. Ανησυχείτε εσείς μήπως δεν κατοχυρώσουν επαγγελματικά δικαιώματα τα παιδιά που... Καταλαβαίνετε πολύ καλά ότι αν δεν υπάρχει στο μηχανογραφικό διακριτή κατεύθυνση συντήρησης πολιτιστικών έργων, πολιτιστικού περιβάλλοντος, καταλαβαίνετε πολύ καλά ότι ούτε επαγγελματικά δικαιώματα, αλλά ούτε και οι φοιτητές θα μπορούν να ξέρουν πραγματικά ότι μπαίνοντας στο τμήμα τεχνολογιών περιβάλλοντος ή τεχνολόγων περιβάλλοντος, εκεί μέσα υπάρχει ένα τέτοιο τμήμα. Οπότε δηλαδή, δύσκολα κάποιος θα το επιλέξει. Να το πω διαφορετικά για να το καταλάβει και ο κόσμος. Δεν είναι δυνατόν να κρύβεται το τμήμα συντήρησης πολιτισμικού περιβάλλοντος μέσα στο άλλο τμήμα των τεχνολόγων περιβάλλοντος. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και δύσκολα κάποιος θα το επιλέξει από το μηχανογραφικό, αφού δεν θα είναι... Άμα δεν το βλέπει στο μηχανογραφικό, και δεν ξέρει άμα δεν είναι διακριτή κατεύθυνση, αυτό μας απασχολεί. Αυτά θα τα θέσετε όλα υπόψη στον Υπουργό, μήπως έχουμε κάποιες τεχνικές αλλαγές? Αυτό είναι το μεγάλο θέμα και δεν καταλαβαίνω γιατί δεν το έχουν κάνει ήδη. Όπως το κάνανε στη Λευκάδα, έπρεπε να το κάνουν και στη Ζάκυνθο. Και επίσης να σας πω ότι σύμφωνα με την τροπολογία που ψηφίστηκε σήμερα, για τα παιδιά που ήδη φοιτούν, ακόμα και αυτά που μπήκαν φέτος και είναι στο δεύτερο εξάμηνο, αυτά τα παιδιά θα συνεχίσουν να φοιτούν κανονικά, γιατί θα πάρουν το πτυχίο το οποίο θα έπαιρναν εάν δεν είχε αλλάξει απολύτως τίποτα. Είναι σαφέστατη. Οπότε τα παιδιά που ήδη σπουδάζουν τα παιδιά που ήδη σπουδάζουν θα πάρουν κανονικά το πτυχίο εκεί που πέτυχαν. Κανονικότατα, χωρίς καμία τροποποίηση. Ό,τι θα έπαιρναν στο τμήμα που είχαν επιλέξει πέρυσι, ας πούμε
θα πάρουν το ανάλογο πτυχίο. Δεν υπάρχει Μάλιστα. καμία αμφιβολία εδώ. Είναι Κατανοητό ξεκάθαρο αυτό. το ζήτημα. Ξεκάθαρο. Εμάς μας ενδιαφέρει για το Από μέλλον. εδώ και μπρος, Έτσι, από εδώ και μπρος. Ναι. Από αυτούς που θα πετύχουν από την επόμενη, από Τώρα την το ερχόμενη Σεπτέμβρη, καταλάβατε. περίοδο. Εκεί Λοιπόν, αυτό είναι το μεγάλο θέμα και νομίζω πως φαντάζομαι τουλάχιστον ότι είναι απολύτως λογικό να το ζητάει κάποιος από την Υπουργείο. Φαντάζομαι ότι ο Υπουργός θα το αντιληφθεί. Γιατί δεν το έχει αντιληφθεί ακόμα, θα μου πείτε. Ξέρω κι εγώ. Θα είμαστε σε επαφή, κύριε Μαραβέγια. Δυστυχώς δεν έχω πολύ χρόνο να σας... Καταλάβατε το θέμα τώρα Βεβαίως, και νομίζω το σαφώς, κατάλαβε και η κοινωνία της Αγίας. και ο κόσμος, σαφώς. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας. Θα το παρακολουθήσουμε και πάλι θα έχουμε επαφή τις επόμενες ημέρες. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ.